Η λύσα είναι λίμωξη του κεντρικού νευρικού συστήματος. Πρόκειται για ιό που μεταδίδεται μέσω δακώματος, γρατζουνιάς ή επαφής με σάλιο μολυσμένου ζώου. Προσβάλλει τα κατοικίδια ζώα, τα ζώα της άγριας πανίδας, όπως οι κόκκινες αλεπούδες και τον άνθρωπο. Γι' αυτό άμεσα ξεκινά εμβολιασμός αλεπούδων με ζωντανά εμβόλια δολώματα λύσας, τα οποία θα διανεμηθούν από αέρος. Προσοχή! Αποφύγετε την επαφή με άγνωστα ζώα που έχουν επιθετική συμπεριφορά. Σε περίπτωση δακώματος ή έκθεσης του ανθρώπου σε ζώο ύποπτο λύσας, ζητήστε άμεσα ιατρική βοήθεια. Απαγορεύεται η επαφή με το εμβόλιο δόνομα. Αν κατά λάθος έρθετε σε επαφή, αναζητήστε άμεσα ιατρική βοήθεια. Αν βρείτε ζώο με ύποπτη συμπεριφορά ή νεκρό, ενημερώστε αμέσως τις τοπικές κτηνιατρικές ή δασικές αρχές ή το Δήμο σας. Εμβολιάστε τα κατοικίδια σας κατά της λύσας. Ενημέρωση, πρόληψη, αντιμετώπιση. Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. www.milagreek.gr